Story time. Χτυπάει το τηλέφωνο. Ένας τύπος ρωτάει, σχολή χορό. Το απαντάω, σχολή χορό. Θέλω να μιλήσω με μια δασκάλα μπαλέτου. Λέω, εγώ είμαι δασκάλα μπαλέτου. Η επόμενη ερώτηση. Πόσο χρονών είσαι? Του λέω, τι σε νοιάζει, θα με παντρευτείς? Έχει κάποια άλλη εκεί? Λέω, ναι, είμαι εγώ και η κόρη μου. Εντός μου την κόρη σου. Τον δίνουμε την κόρη μου. Δεν ακούω τι λένε. Κλείνει το τηλέφωνο με μάτια γορλωμένα και μου λέει, μαμά, τι μου δίνεις το τηλέφωνο, τι είναι αυτός? Λέω, τι? Λέει, ζητάει να αγοράσει παλιές πουέν. Λέω καμιά βλακία, λέω, εντάξει, κλείστο. Ξαναχτυπάει το τηλέφωνο. Ορίστε. Σχολή μπαλέτο. Σχολή μπαλέτο. Είσαι δασκάλα? Είμαι δασκάλα. Πόσο χρονών είσαι? Το κάνω πλάκα, το λέω 35. Έχει άλλη εκεί? Λέω, ναι, έχει και άλλη. Κάνει μάθημα. Δεν μπορούμε να ασχολούμαστε μαζί σου. Θέλω να αγοράσω παλιά πουέντ, λέει, 150-200 ευρώ. Μου λέει, τι φοράτε εκεί, μαλακά παπούτσια ή πουέντ? Το λέω και από τα δύο. Είναι πολύ φορεμένα. Τι γίνεται ρε φίλε, τι είναι αυτός? Εγώ, λέει, συνεργάζομαι με ACS και courier, κάτι τέτοιο. Τι σημασία έχει? Αρχίζω και την ψωνίζω. Το λέω για να το πρώτο φτάσει. Λέει, δίνω για κάθε ζευγάρι, λέω, αλλά να είναι πολύ φορεμένο. Δηλαδή του λέω, πώς φορεμένο? Λέει, να μυρίζουν. Να μυρίζουν τι? Λέει, μυρίζουν οι πουέντ και το πουτσάκι. Λέω, όπως κάθε παπούτσι. Λέω, εσύ τι θα θέλεις? Με λέει, να τα μυρίζουν. Του λέω, γιατί? Μου μυρίζουν σαν Ντορίτους. Μάλιστα, λέω, πάρε 2 πακετάκια Ντορίτους, πιο φτηνά της βγει, που έχει, άμα είναι να δώσει 150 ευρώ. Λέω, άνθρωπε μου, άσε με στην ησυχία μου, κλείνω το τηλέφωνο. Ξαναπαίρνει μετά από λίγο. Σε βρήκα στο Instagram. Είδα ένα βίντεο που έχεις με μια κοπέλα που έχει κάτι πολύ παλιές φορεμένες. Θέλω αυτήν της πουέντ, με λέει. Παιδιά, μέχρι πού θα φτάσει η ανομαλία? Δεν αντέχω. Τι είναι αυτό? Πάμε καλά. Δηλαδή, πείτε μου άμα έχει συμβεί και σε κάποια άλλη δασκάλα χορού, χορεύτρια, ξέρω εγώ. Δηλαδή, δεν ξέρω τι άλλο το ακούσα σε αυτή τη ζωή μου.